Με μεγάλη μου χαρά διαπιστώνω πως οι ενεργοί πολίτες από όλη την επικράτεια μοιράζονται τις αγωνίες μαζί μου για το μέλλον της πατρίδας μας και έχουν την ίδια θέληση και διάθεση να δουλέψουν για μια δυνατή ανεξάρτητη Ελλάδα. Ένα κράτος με νέο παραγωγικό μοντέλο, ένα κράτος πρόνοιας και αλληλεγγύης, αλλά και σύναμα ένα κράτος με κανόνες, λειτουργικό χωρίς διαφθορά, που θα αποκλείει τους πολίτες ένα αίσθημα δικαιοσύνης και αξιοκρατίας και θα εμπνεύσει τη νέα γενιά να επιστρέψει και να επενδύσει εδώ τη γνώση και τα εφόδια που τόσο απέκτησε. Αυτό το κράτος δεν μπόρεσε να το δημιουργήσουν οι κυβερνήσεις μεταπολίτευσης. Το Πασόκ ως κόμμα που κυβέρνησε τα περισσότερα χρόνια έφτιαξε πολλές από τις δομές του κράτους, οι οποίες όμως δεν εξυγχρονίστηκαν στην πορεία. Αλλά είναι και σαν παράταξη που αυτό φέρει τη μεγαλύτερη ευθύνη για τη δημιουργία μιας κακής νοοτροπίας που ορίζωσε μέσα στον ελληνικό δημόσιο, της διαφθοράς και της αναξιοκρατίας. Η Νέα Δημοκρατία συντήρησε και διώκωσε στην πενταετία Καραμανλή το μοντέλο κόμμα-κράτος και είναι επίσης υπέτεια για την κατακόρυφη αύξηση του δημόσιου χρέους. Όλοι ήξεραν τι θα έρθει, αλλά κανείς δεν προετοίμασε τον ελληνικό λαό και ακόμα χειρότερα, κανείς δεν ενδιαφέρθηκε να δυναμώσει την ελληνική οικονομία. Οι κοινωνικές ομάδες στρέφονται η μία κατά της άλλης και τίποτα δεν θυμίζει την Ελλάδα της προηγούμενης δεκαετίας. Η δε κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ έχει καταφέρει μέσα σε 3 μόλις μήνες να σπείρει παντού την αβεβαιότητα και να σταματήσει κάθε επενδυτικό ενδιαφέρον για τη χώρα μας. Ούτε το μνημόνιο έσχισε, ούτε το κατήργησε με ένα νόμο και ένα άρθρο. Ούτε διέγραψε μεγάλο μέρος του χρέους, το οποίο τελικά αναγνώρισε κιόλας. Αλλά ούτε έχει καταφέρει μέσα σε 3 μήνες να καταλήξει ένα έτοιμο συμβιβασμό για τους δανειστές με λιγότερα μέτρα λιτότητας και ρήτρες ανάπτυξης, με αποτέλεσμα να αγωνιά ο Έλληνας πολίτης αν τις επόμενες ημέρες θα καταβληθούν οι μισθοί και συντάξεις. Αντιθέτως, έχει καταφέρει να φέρει νέο κύμα μεταναστών στη χώρα μας. Ποιος θα τους θέσει όλους αυτούς την ώρα που τα Ελληνόπουλα δεν βρίσκουν δουλειά? Να σπείρει τη χώρια στη διοίκηση των ταμείων και των δήμων με την πράξη νομοθετικού περιεχομένου που του ζητά να καταθέσουν τα αποθεματικά τους και να απειλείται διπλωματικό επεισόδιο με τη ΣΥΠΑ λόγω ξηρού. Η χώρα πρέπει να κυβερνηθεί άμεσα. Χρειάζεται σκληρή διαπραγμάτευση με τους δανειστές, αλλά χρειάζεται και σχέδιο για αλλαγές για ένα λιγότερο σπάταλο κράτος, πιο λειτουργικό που θα παρέχει τις καλύτερες υπηρεσίες στον πολίτη. Λέμε όχι σε μαζικές απολύσεις και οριζόντιες μειώσεις μισθών και συντάξεων. Αλλά να δούμε πού ακόμα υπάρχουν αδικίες, να τις διορθώσουμε. Προτεραιότητα πρέπει να έχουν η υγεία και η παιδεία. Έχω επιλέξει να ασχοληθώ με τους τομείς προστασίας του πολίτη, εθνικής αμήνης και αθλητισμού. Στην άμυνα και στη δημόσια τάξη δεν μπορεί να υπάρξουν περαιτέρω μειώσεις των μισθών. Μιλάμε για τους πολίτες μας που έχουν εκπαιδευτεί σκληρά, πολλοί από αυτούς μετατίθεται συχνά και πρέπει να έχουν το φρόνημά τους ψηλά, προκειμένου να υπερασπίζονται είτε τον απλό πολίτη στην καθημερινότητά του, είτε στην πατρίδα όταν χρειαστεί. Ωστόσο, δεν μπορεί το Λονδίνο να έχει 2 αστυνομικά τμήματα και ο νομός της Θεσσαλονίκης να έχει 22. Δεν μπορεί να υπάρχουν χιλιάδες αστυνομικοί στα γραφεία και σε φύλαξη επωνύμων που κάνουν τις τεντάδες και παράλληλα να υπάρχουν περιοχές ολόκληρες χωρίς περιπολίες. Πρέπει να πάρθουν σκληρές αποφάσεις και κάποιοι να ξεπολευτούν, να βγουν ακόμα και υψηλόβαθμοι στον δρόμο. Στην άμυνα πρέπει επιτέλους να διερευνηθούν όλες οι υποθέσεις της τελευταίας 20ετίας και να διερευνηθεί και η στρατιωτική μας και τα πολιτικά πρόσωπα έχουν πάρει μίζες για εξοπλιστικά προγράμματα. Και επιτέλους να δώσουμε βάρος στην ελληνική αμυντική βιομηχανία. Δεν μπορεί να ξοδεύονται ακόμα και σήμερα από το γραμμένο 500 εκατομμύρια ευρώ για συντήρηση αεροπλάνων, τα οποία σε λίγο θα κλείσουν 50 έτη. Αυτές είναι κάποιες ενδεικτικές θέσεις προτάσεων για τους τομείς αυτούς. Ο χρόνος δεν επιτρέπει. Περαιτέρω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.